Γεια σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Μετά από την επικοινωνία που είχαμε, θα ήθελα έτσι να σε δω, να μου πεις το θέμα που σε αφορά και για να γνωριστούμε καλύτερα και να επικοινωνήσουμε το θέμα που σε αφορά. Ωραία. Τι σε φέρνει στη συμβουλευτική? Λοιπόν, έχω τελειώσει το Λύκειο. Συγγνώμη και τόσο που σε διακόπτω. Μπορούμε να μιλάμε στο ελληνικό? Βεβαίως. Αυτό, μια άλλη ερώτηση που θα σου κάνω είναι ότι ό,τι λέμε εδώ είναι απόρριτο, δεν πρόκειται να βγει παραπέρα. Υπάρχει κώδικας διοντολογίας και εγώ πήρα το θάρρος να σου μιλάω στο ελληνικό. Μπορούμε να μιλάμε στο ελληνικό? Ωραία. Θα το προσπαθήσουμε. Ωραία. Εγώ. Να σε καλά, χάρηκα, Γιάννης, Σταύρου. Τι σε φέρνει εδώ τι σε φέρνει εδώ στην συμβουλευτική? Λοιπόν, εντάξει, όσον αφορά το μέλλον μου, θα ήθελα να δω λιγάκι τα περί επαγγελματικής αποκατάστασης. Είμαι απόφοιτος Λυκείου. Το όνειρό μου ήταν να σπουδάσω αγγλική φιλολογία, αλλά δεν κατάφερα να το πραγματοποιήσω για τους χίλιους λόγους. Και ωστόσο πάλεψα για να αποκτήσω τον τίτλο του proficiency, δηλαδή τον ανώτερο τίτλο, ώστε να μπορέσω να διδάσκω με αυτό. Και μέχρι τώρα πάει καλά αυτό, ασχολούμαι με αυτό, εδώ και αρκετά χρόνια. Και με αυτό βιοπορίζομαι, αυτό μου αρέσει να κάνω, κυρίως στον ιδιωτικό τομέα. Γιατί δεν είναι πτυχίο πανεπιστημίου ώστε να μπορέσω να πληρώσω τους στόχους στο δημόσιο. Οπότε κάπου εκεί θα ήθελα να κάνω μια στροφή και να δω λιγάκι τις δυνατότητές μου, να βάλω και άλλους στόχους, ίσως να στραφώ περισσότερο στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και όχι απαραίτητα σε κάτι που έχει να κάνει με τα αγγλικά. Δηλαδή, έχω έτσι μια έντονη επιθυμία και για άλλους κλάδους. Π.χ. φιλοσοφία, φιλολογία, φιλοσοφική. Όλα πολύ ωραία. Κάτι που έχει να κάνει και με τα παιδαγωγικά, ας πούμε. Υπάρχει ένα τμήμα το οποίο ονομάζεται Φιλοσοφίας Παιδαγωγικής. Και υπάρχει το FIPC, και αυτό θέλω να δούμε λίγο, που είναι νομίζω στα Γιάννενα, στην Κρήτη. Υπάρχει το Φιλοσοφίας Παιδαγωγικής στη Θεσσαλονίκη. Να έχει δηλαδή και σχέση με την παιδαγωγική. Δεν με ενδιαφέρει τόσο η ψυχολογία, γιατί και από μικρή, έτσι που ονειρευόμουν τον εαυτό μου, ήταν να είμαι καθηγήτρια. Όχι παιδαγωγικά. Όχι παιδαγωγικά, γιατί νομίζω ότι δεν το έχω και πολύ δηλαδή με αυτά, με τις καλλιτεχνίες και τα λοιπά δηλαδή. Ωραία. Καθόλου. Πάρα πολύ ωραία. Από ό,τι καταλαβαίνω, σωστά, κάνεις αγγλικά, σε ιδιωτικό τομέα, φροντιστήρια μάλλον. Φροντιστήρια και ιδιαίτερα. Θέλει να αλλάξεις επαγγελματική στροφή, δηλαδή να πας σε πιο ασφαλή τομέα. Ναι. Σε πιο ασφαλή τομέα, δηλαδή να πάμε. Και σε τριτοβάθμια εκπαίδευση, αρχικά. Ωραία. Όχι μόνο αγγλική φιλολογία, δηλαδή και φιλολογία. Και φιλολογία. Ναι. Και για να μου εξασφαλίζει ένα άλλο ωράριο, γιατί έχω και οικογένεια. Πάρα πολύ ωραία. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι ακόμα. Αν καταλαβαίνω σωστά, θες να μεταπηδήσεις από τα αγγλικά και να πας στη φιλοσοφία ή στη φιλολογία. Φιλολογία. Και έχω δει και κάποια τμήματα, ας πούμε. Έχεις σκεφτεί. Που είναι λίγο έτσι πιο χαλαρά. Έχεις σκεφτεί πώς θα το κάνεις αυτό? Βασικά γι' αυτό ήρθα εδώ. Ο πρώτος τρόπος είναι οι κατατακτήριες. Και ο άλλος τρόπος είναι, δεν ξέρω, με το 10%, αν ισχύει αυτός ο τρόπος δηλαδή. Πάντως το σίγουρο είναι ότι θέλω να έχω άλλα δεδομένα, γιατί οι υποχρεώσεις μου οικογενειακές, έχω και 2 μικρά παιδάκια, δεν μου αφήνουν πλέον το χρόνο να ασχολούμαι συνέχεια με αυτά τα μαθήματα
να είμαι στη διάθεση του κάθε εργοδότη, να μην ξέρεις τι μέλη γενέστε, δηλαδή να κρέμεσαι στην ουσία από τον κάθε εργοδότη και αν θα σε προσλάβει και πόσες ώρες θα σου δώσει και αν θα είναι εντάξει πληρωμή. Χώρια το ότι το περιβάλλον θεωρώ ότι σε ένα σχολείο έχει άλλα πλεονεκτήματα. Αν καταλαβαίνω σωστά, θες να μεταπηδήσεις στο δημόσιο. Ναι, και να γευτώ επιτέλους και την αίσθηση ενός σχολείου, που αυτός ήταν και ο στόχος από όταν ήμουνα μαθήτρια δηλαδή. Έβλεπα τις καθηγήτριες και έλεγα κι εγώ να είμαι μία από αυτές, ας πούμε. Δηλαδή το στόχος μου ήταν να είμαι στον εκπαιδευτικό τομέα. Δεν με έχω φανταστεί να είμαι, ας πούμε, σε κάτι που έχει να κάνει με παραϊατρικά επαγγέλματα ή σε κάτι τεχνικής φύσεως. Πάντα κάτι που έχει να κάνει με παιδιά, με γνώση, με μάθηση, με αλληλεπίδραση. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ όμορφο αυτό που σκέφτεσαι να κάνεις. Ναι, γιατί